Γεια σου παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο short. Θα φάμε το 15ο σοκολατάκι που είναι κάτσετε, είναι εδώ. Εδώ. Το 16ο που είναι εδώ. Που μόλις κάνω πουπ θα είναι στο χέρι μου. Οπότε μόλις κάνω κλουκ θα είναι έτοιμο. Λοιπόν, 3, 2, 1 και λοιπόν άνοιξαμε το πλίτς και πάμε να τα φάμε. Κρατάω εντωμεταξύ και την κάμερα και με δυσκολεύει λίγο. Οπότε ναι, θα κάνω ξανά το ίδιο, οπότε 3, 2, 1 και το ανοίξαμε και τώρα θα το φάμε. Nice. Γεια.